και σένα καταστρέφουν τον τουρισμό μας. Τι είπαμε, εγώ δεν καταστρέφω τον τουρισμό. Εγώ προσφέρω έργο στην Ελλάδα. Σε ρωτάω, γιατί έρχεται ο τουρίστας στην Ελλάδα? Για τα αρχαία. Μπράβο, πάει στο Μουσείο της Ακρόπολης και βλέπει τα αρχαία γάλματα. Πάει στους Δελφούς, βλέπει τις αρχαίες κολόνες. Έρχεται και στο μαγαζί και βλέπει τα αρχαία σουβλάκια. Ξέρεις τι είναι ρε για τον ξένο? Τα κρατάει στα χέρια το ίδιο καλαμάκι που κράταγε ο Σοκράτης. Α, μιλάει. Και του είπε ο μαγαζίς ο Κρήτονας. Μη το φας δάσκαλε, δεν ξέρεις τι έχει βάλει μέσα. Όχι ρε αυτός νόμο. Ένα ξέρω, είπε ότι τίποτα δεν ξέρω και ξεράθηκε. Τα νεύρα μου! Να το κοιτάξεις αυτό έτσι. Άκου και σου λέει ο Πάπης ο Σαλμονέλας. Άκου όνομα μαγαζιού. Σαλμονέλας. Και πώς να το ονομάσω ρε, να παρνηθώ το όνομα του πατέρα μου. Μας έβαζες το όνομα της μάνας σου. Να το βάλω. Μπάμπης Εχινόκοκος. Άστο. Εχινόκοκου λένε τη μάνα σου. Το πατρικό της. Το μητρικό της ήταν ένα σκουλικαντέρα. Άμα έμπνευση, να σε κάνω μάκια. Φύγε. Έλα, όχι, για να κάνω φωτογραφία, το βίντεο το καίω. Φύγε, είπα, φύγε. Έλα, δε, μπράβο. Εσύ γιατί δεν το βάλω όλο. Να κάνω εντύπωση, να βάλει η καταγωγή μου. Μπάμπη Σαλμονέλας, Παύλα Εχινόκοκος, το γένος σκουλικαντέρα. Να το βάλουμε στα φυλάδια εγώ για delivery. Πας και deliveries. Μόνο σε βαριά αρρώστους. Μου το ζητάνε συγγενείς για ευθανασία. Μια ψυχή που είναι αρκεία, αρκεία που σου κάνει με λέει. Τα νεύρα μου. Να το κοιτάξεις αυτό, Έλα εδώ. Ναι, αλλά φεύγεις. Για πες μου σε παρακαλώ, τι γράφει τα μπέλα απ' έξω? Το μαγαζί μου. Ναι. Ψαροταβέρνα, τα παϊδάκια. Ταιριάζει το παϊδάκι με την τσιπούρα? Γιατί τσακωμένη είναι. Ρε, άμα βάζω το ψαρικό σου, μετά δεν πρέπει να βάζεις ένα κρεατικό, ένα παϊδάκι, ας πούμε, να σου φύγει ψαρίλα. Άσε που έχω και πρωτότυπες ταγές κρεατοψαρικό. Για να ακούσω, Θανάση. Πρώτον, ψαρονέφρι. Από Σιρινό. Εδώ είναι που κάνουν όλο το λάθος. Παραγγείλουν ψαρονέφρι και τους έρχονται νέφρα προβατίνας, παραγεμισμένα με γάβρο μαρινάδο. Η απόλαυση, ρε. Και δεν σου λέω τι συνταγή. Είναι μυστική. Όχι. Δεν σου λέω γιατί το κι εγώ ίδιος δεν ξέρω βάζω εκεί μέσα. Τα νεύρα μου. Να το κοιτάξεις αυτό. Έλα εδώ είπα. Αλλά φεύγεις. Είναι ποδιά αυτή που φοράς. Γιατί τι έχει. Γιατί δεν έχει, για να την πλένεις. Είναι τρελός, ρε. Ξέρετε, ποιος τη φόρεγε από την ποδιά. Ποιος? Το λέω κι άντρικ άλλο, ρε. Αυτή την ποδιά την έγραψε η προγιαγιά μου. Η οποία ήταν και μαμή και ξεγέννησε στο Οδυσσέα Δρούτσο. Κατόπιν η γλιοδότησε τον παππού μου, τον προπάπο μου, ο οποίος ήταν και μάγειρας, ο Χάνης Γραβιάς. Αυτός ήταν υπαλληλός του. Μετά την έκανε κληρονομιά πάνω στον παππού μου, ο οποίος την έκανε δωρεά στον πατέρα μου και αυτό γονική παροχή σε μένα. Πολύ ωραία, γιατί δεν την πλένεις. Είσαι τρελός. Έχω να σφάξω κόσμο ακόμα. Να χαθεί το DNA και τα δακτυλικά αποτυπώματα των προγονέων μου, ρε. Τα νεύρα μου. Να το κοιτάξεις, ρε. Ρε, το μαγαζί μου. Ναι. Το μαγαζί μου είναι ιστορικό μαγαζί, έχει ιστορία ιστορική. Είναι salon de coiffure. Δεν είναι άντε μπάτε σκύλια λέστε. Ναι. Αυτό το ιστορικό μαγαζί το έχει δείξει και η τηλεόραση. Σε ποια εκπομπή? Οι πύλες του ανεξήγητου. Τρως και ταξιδεύεις άλλη διάσταση. Εδώ και ένα μήνα βέβαια μπάτσε ψυχή, ώσπου ξαφνικά προχθές σκάει μύτη ένα γκρουπάκι. Είδανε. Δεν φταίω. Κάτσανε. Εγώ τι φταίω. Μου λέει ένας από αυτούς που δεν τον προλάβαμε. Ας πω μικρέ. Κοίτα. Και φτεδάκια έχετε. Τα κοιτάζω καλά. Του κλείνω με νόημα το μάτι. Τώρα μια ωραία την πριζόλα να δας. Όχι ρε μου λέει δεν θέλω πριζόλα και φτεδάκια θέλω. Το ξανακοιτάζω καλά. Του δείχνω με νόημα το σταυρουδάκι που φοράω στο λαιμό. Κοιτάζω τον ουρανό και του λέω να σου φέρω μια τσιπούρα να κρύψεις τα δάχτυλά σου. Όχι ρε μου λέει και φτεδάκια θέλω. Τι να κάνω. Είχε τάσεις αυτοκτονίας.